Γεια σας παιδιά, Γιώργος εδώ. Τι κάνετε, πώς είστε? Καλώς ήρθατε ακόμα ένα καινούργιο βίντεο. Σήμερα θα δούμε live hacks, ωραία. Το επεισόδιο 1 θα κάνουμε και άλλα parts εννοείται. Και από το 5 minutes crafts εννοείται. Και πάμε να δούμε, εννοείται θα κάνουμε και σχολιασμό πάνω σε αυτό. Και δεν θα κάτσουμε μία ώρα, εντάξει τι είπαμε. Λέει 100 best life hacks of all time. Και εμένα γιατί να με ενδιαφέρει αυτό, πόσες προβολές έχει? 57 χρόνια, καλά πάει αυτό, 32 εκατομμύρια. Οκ, εντάξει. Δεν ξέρω πραγματικά τι θα δω, οπότε πάμε να αρχίσουμε. Κάντε ένα like, μια εγγραφή και πάμε. Wait, να χαμηλώσω λίγο και τον ήχο. Βλέπουμε εδώ μια τύπισσα η οποία προσπαθεί να κάνει κάτι με ένα μπουκάλι. Λοιπόν, περίμενε. Πρώτο πράγμα, για ποιο λόγο να ανοίξεις το μπουκάλι με τα δόντια σου και πάρε εκείνη τη βλακιά που ανοίγει το μπουκάλι, ρε. Δεν ξεκινάμε καθόλου καλά. Πώς? Δεν γίνεται. Δεν γίνεται να το έχεις κάνει. Πώς δεν έσπασε το δόντι? Το λέω σοβαρά. Πώς δεν έσπασε το δόντι? Όχι, μη μου πεις τώρα. Πώς δεν έσπασε το δόντι? Μπρο. Ναι. Λέει δεν έπαθε τίποτα. Okay. Δεν μπορώ. Γιατί να μάνησε το... μια γαλοπούλα, τι είναι αυτό πραγματικά? Ρε, δεν ξέρω πραγματικά τι βλέπω αυτή τη στιγμή μπροστά μου, ρε. Το καημένο το κοτοπουλάκι. Το έχει βάλει και τα χέρια πίσω, λέει, κάτσε να βαϊμπάρω λίγο. Μου πει να την ψήσεις με το μπουκάλι στο... Γιατί να το κάνεις αυτό? Ρε, απλά φαντάσου τον άλλον να έρχεται σπίτι σου και να βλέπει αυτό το πράγμα. Ρε, πραγματικά αυτό εδώ το πράγμα να βλέπει τι θα φάμε σήμερα? Αυτό. Μαλάκα. Και βλέπουμε εδώ το γνωστό κάποιες κατασκευές που κάνουν που γυρνάνε έτσι στο χαρτί, εντάξει, οκ. What? What? Δεν γίνεται αυτό. Αποκλείεται. Πώς? Okay, αυτό θα το δοκιμάσω, αλλά δεν είμαι σίγουρος ότι θα πετύχει. Έχει παστελώσει ένα μπουκάλι μέσα στα φυτά. Αυτό ήταν. Okay. Έχουμε διαφημίσεις. Γιατί αυτό ήταν. Ότι απλά ξέρω εγώ το βάζω στο αρχισία. Μάλλον αυτό ήταν. Δεν κατάλαβα τίποτα. Okay. Αυτό το ανοιχτήρι λέω ρε παιδιά. Αυτό το γαμίδι ανοιχτήρι ρε. Αυτό δεν μπορούσε να το ανοίξει εδώ. Εδώ. Που το κάνει με τα δόντια. Αυτό.
Μάλλον επειδή βάζει. Εντάξει, μπορεί νομίζω να το κάνει και με κάποιο άλλο σίδερο, αλλά ναι, ότι δεν πατάει το. Ναι, βγάζει νόημα. Αλλά άμα θες να συλλέγεις καπάκι, ξέρω εγώ. Παλιά το έκανα, τώρα πλέον δεν το κάνω, αλλά ο καθένας με τον πόνο. Γιατί όλα τα βίντεο έχουν να κάνουν με μπύρες σήμερα. Σοβαρά. Και το κοτόπουλο μπύρα είχε. Μπρο, πάλι μπύρα. Λοιπόν, αυτό καταρχάς είναι παράνομο, ωραία. Αυτό, και καταρχάς τι ποτήρι είναι αυτό, δεν το έχω δει ποτέ. Και, by the way, αυτό, άμα σε πιάσουν οι κάπου που δεν πρέπει, να πίνεις αλκοόλια και τέτοια, φυσικά η μπύρα είναι κάπως, νομίζω, θα σου κόψει ένα πρόστιμο, ωραία, και το δουν αυτό. Καταρχάς, δεν είναι πέψη αυτό. Εντάξει, γιατί όλα τα βίντεο έχουν να κάνουν με μπύρα, πραγματικά δεν έχω ιδέα. High beer at the beach. Ναι. Όχι. Προτιμώ να πιω απλά μια πέψη. Okay. 2. Τι είναι αυτό? Γιατί βλέπω να έχει βάλει 6 καλαμάκια στην πατάτα. Να πει. Τι βλέπω. Δεν μπορώ να καταλάβω. Μπρο, σταμάτα. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό το πράγμα? Μπρο, ρουφάει όντως. Okay. Τι? Αυτό ήτανε. Okay. Λοιπόν, παιδιά, όχι τα έχει ψήσει. Θα ρωτήσω στον αέρα, αλλά κοίτα, μπορεί να πάρεις και γεύση από την πιπεριά και να είσαι και το στόμα σου. Ωραία. Εγώ θα βάζα κάτι άλλο, δεν θα βάλω τέτοιο. Ναι. Ναι, οκ, βάζεις το καλαμάκι εκεί, ναι. Δεν μπορείς να το βάλεις και από την άλλη. Ναι, σου πω. Λοιπόν, για ποιο λόγο σήμερα το βίντεο είναι με πατάτες και μπύρες? Μπρο, για ποιο λόγο θες να βάλεις ένα καλαμάκι μέσα στην πατάτα? Εξήγησε το μου. Για ποιο λόγο να βάλεις ένα χαμημένο καλαμάκι μέσα στην πατάτα? Σοβαρά. Το βίντεο έχει φτάσει 2 λεπτά και αυτό που γίνεται είναι παράλογο. Okay. Μπρο, σε ρωτάω κάτι απλό. Για ποιο λόγο να βάλεις το καλαμάκι μέσα στην πατάτα? Τι να ρουφήξεις στην πατάτα? Μπρο, δεν αντέχω. Και τι, wow, το έκανες. Και τι θέλεις να καταφέρεις, λοιπόν? Τι? Ναι, δεν το σκέφτεσαι, θα βάλω το καλαμάκι και στην πατάτα και θα ρούφα ωραία πατάτα. Όπως λέει και ο Μάνος, επόμενο. Κοίτα, για ποιο λόγο? Ότι ξέρω εγώ το χύσω. Άμα χυθεί όμως θα βγει από το καλαμάκι. Νομίζω. Ναι, οκ, εντάξει. Μάλλον πετυχαίνω. Όχι, δεν θα πετύχει. Γιατί λογικά θα φύγει από κάτω. Έτσι όπως θα κυλήσει εδώ. Θα φύγει εδώ και θα κυλήσει εδώ κάτω. Οπότε δεν νομίζω. Πάλι καλαμάκια. Λοιπόν, τι κάνει, τι πάει. What? Και καταρχάς, ποιος έχει τόσο πολύ μαλλί? Βασικά οι γυναίκες, αλλά... Okay.
Μπρο, αυτό πλέον είναι κλωστή, σοβαρά. Δεν πετυχαίνει αυτό, δεν νομίζω να πετύχει. Πάλι καλαμάκι. Θα το άλλο. Κοίτα, άμα δεν έχεις μυζελοτέιπ και θες να τα φτιάξεις όλα μαζί, κάντο. Οκ, εντάξει, ο καθένας όπως θέλει. Μπρο, πόσα κοσμήματα έχει αυτός? Κοσμήματα, αλυσίδες, τι είναι, αλυσίδες, κάτι. Ξανά καλαμάκι. Και τι είναι αυτό? Τι, ξέρω εγώ, έχεις αλυσίδες για να έχεις όταν να βγεις, ξέρω εγώ. Κάτι διαφορετικό. Σιλικόνη, μπουκάλι, κοκακόλα. Anyways. Okay. Για να δούμε. Οκ. Έξυπνο, αλλά δεν θα πετύχει αυτό νομίζω. Εντάξει, άμα το κρατάς, εντάξει, λογικό. Κι άλλη πολύ σας διαφήμιση, η οποία δεν θα ακολουθήσουμε καν, γιατί, οκ. Κόβει το πίσω μέρος τώρα. Για ποιο λόγο να το κάνεις αυτό? Τι κάνει? Γιατί. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα, αυτό δεν είναι 5 minutes crafts, γιατί όλα θα μου πεις, όλα τα άλλα ήταν, άκουσε με πολύ προσεκτικά, αυτό δεν γίνεται, ωραία. Να μην λέγονταν 5 minutes crafts, να λέγονταν, ξέρεις τι, τώρα που το σκέφτομαι, αυτό δεν έπρεπε όντως να λέγεται 5 minutes crafts, κάτσε να το φτιάξω εγώ λίγο. Κάτσε, ας το φτιάξω εγώ τώρα, να φανεί τέλειο. Κάτσε, περίμενα. Κάτσε. Αφού θες να λέγεται 5 minutes crafts, στο κάνω εγώ να λέγεται όπως πρέπει. Κάτσε. Think. Ναι, πρέπει να βρω τον αριθμό. Να το, λοιπόν. Έτοιμο. 5 hours crafts. Αυτό είναι το σωστό όνομα. Συνεχίζουμε. Και γιατί να το κάνεις σκούπα πρώτα απ' όλα? Για ποιο λόγο να το κάνεις σκούπα? Σοβαρά, ρε. Δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό πραγματικά. Είναι σαν να μιλάω σε σκύλο, ρε, πραγματικά. Επόμενο. Πες μου ότι αυτό πες να ήταν από το Μάνο. Ότι βάζεις μπουκάλια στη ρόδα. Όχι, δεν είναι αυτό. Πως είναι κανένα μαξιλάρι, ξέρω εγώ, μαξιλάρι. Τι λέω ρε μαλάκα? Για να κουμπάς τα πόδια σου λέω τώρα.
θα το είπα εγώ ότι δεν είναι 5 minutes crafts. Πόσο σίγουρος ρε μαλάκα, εντάξει, τι άλλο, για ποιο λόγο, απλά πήγαινα αγόρασε ένα. Μπρο, ήμαρτον, δηλαδή μου ζουμάρει και τα πόδια. Wow, ωραία πόδια, να σου πω, όχι, δεν είναι ωραία. Τώρα αρχίσαμε να ξέρουμε τα μπουκάλια, οκ. Συγγνώμη λίγο, τα τουβλάκια δεν έχουν μόνο τους ένα πακέτο για να τα βάλεις κάπου. Ποιο λόγο να κάτσει να φτιάξει αυτό και καταρχάς τι είχε μέσα αυτό το μπουκάλι, αυτό το πράγμα μέσα, δεν ξέρω εγώ. Μ' αρέσει που μου έχει βάλει και decoration μια κορδελίτσα από την Κίνα, μαλάκα. Δεν μπορώ ρε μαλάκα, ρε, πραγματικά. Θα κάψω φλάτζες σε λίγο με αυτό το βίντεο. Ω, φορτιστής! Α, το ξέρω. Γιατί. Οκ. Τελείωσε έτσι. Μπορείς να κάνεις και την άλλη πατέντα, απλά να βάλεις το κινητό σου σαν κορδέλα να περάσει, παιδί μου, και να το αφήσεις να κρεμαστεί. Το έχω δει και αυτό. Ναι, και θα ξέρω και θα αφήσεις απλά το κινητό να πέφτει μέσα. Αυτό actually μ' αρέσει, ωραία, αλλά δεν ξέρω αν θα υπερφωτιστεί το κινητό εκεί μέσα, γιατί το κινητό θέλει έναν πάγκο το οποίο να μην καίει κιόλας από κάτω, όπως το δικό μου, το οποίο κινητό έχει μια βάση από κάτω, το οποίο το κάνω έτσι και δεν καίγεται από κάτω, γιατί το κινητό υπερθεμένεται όταν το βάζει να φορτίσει. Εντάξει, ωραίο, μ' αρέσει, αυτό είναι το μόνο που μ' αρέσει μέχρι σήμερα. Καλό, το ακούω. Αν δεν έχεις, ξέρω εγώ, ένα τραπεζάκι, είναι πολύ καλό. Αναλόγως όπως θα το πάρει κάποιος. Full phone hack. Τώρα αρχίσαμε με κινητό. What? Νόμιζα ότι κοιτάει μέσα στην Coca-Cola, είμαι φλάκας. Έχω βάση για τέτοιο, πολύ απλά. Ναι, εντάξει, άμα δεν έχεις βάση κάνω αυτό. Εγώ έχω βάση, οπότε είμαι μια χαρά. Το έχω δει αυτό. Και θα μου έχεις το μπαλόνι για θήκη. Παιδιά, δείτε τη νέα μου θήκη. Ένα μπαλόνι είναι. Μπρο. Απλά πήγε να αγοράσει μια θήκη. Wow. Και εδώ μας δείχνει τι μπορείς να κάνεις όταν έχεις δαχτυλιές, λογικά. Χώμα. Απλά σβήστη! Wow! Πώς δεν το είχα σκεφτεί εγώ αυτό! Μπρο, τα μαντιλάκια τι τα θες? Για ποιο λόγο τα έχεις τα μαντιλάκια? Για να κοιτάς το κινητό? Για να καθαρίζεις το... Όχι παιδιά, τα μαντιλάκια δεν τα έχω για το κινητό. Τα έχω για να καθαρίζω τη γόμα, που η γόμα θα καθαρίζει το κινητό. Μαλάκα. Έπρεπε να είμαι προετοιμασμένος. Και ξέρετε τι? Δεν ήμουνα προετοιμασμένος για το σημερινό βίντεο. Δεν ήμουνα. Τι να κάνω εγώ λοιπόν? Δεν ήμουνα. Άμα έβλεπα τέτοιες παπαριές σαν αυτές. Είμαι σίγουρος, πολύ πεντακάθαρο. Μπρο, τη γόμα εγώ την έχω για να σβήνω στο κινητό μου, να ξέρεις. Είναι πολύ καλή ιδέα. Μπρο, αυτοκτόνο. Έχεις δίκιο, πάω. Συνέλθετε λίγο. Τη γόμα δεν την έχουμε για να σβήνουμε το κινητό. Κυριολεκτικά να σβήνεις το κινητό. Μπρο, απλά πάρε ένα πανάκι. Τι να είναι. Για ποιο λόγο να το κάνεις αυτό?
Μπρο, κυριολεκτικά, ποιο το νόημα. Ποιο το νόημα να μην κρέμονται καλώδια. Σοβαρά. Αυτό μπορεί να σου χαλάσει το φορτιστή πρώτα απ' όλα. Και δεύτερον, απλά βάλε το καλώδιο πέρα αυτό γύρω το κινητό. Άμα δεν σ' αρέσει. Μην κορνάρεις όταν κάνω βίντεο. Απλό. What? Πώς γίνεται με μια μπαταρία? Αυτό, παιδιά, δεν το έχω ξανακούσει. Δεν θα το δοκιμάσω σε καμία περίπτωση αυτό. Τέλος. Α, ναι, ένας τρόπος για να χαλάσει το iPhone. Ρε, μην κορνάρεις, είπα. Πολύ καλή ιδέα. Σίγουρος είμαι ότι αυτό θα είναι θήκη. Μπρο, αυτό είναι. Μπρο, αυτό είναι. Μπρο, γιατί. Όχι ρε μαλάκα. Όχι ρε μαλάκα. Όχι ρε Μπρο. Ρε. Πραγματικά, για ποιο λόγο να το κάνεις αυτό? Απλά πήγαινε, πάρε μία θήκη. Το είπα και πριν. Καταρχάς, η κόλλα θα απλωθεί και η θήκη θα είναι τόσο μεγάλη όσο τα βυζιά της. Μα... Τώρα βιάζαμε τα σουτιέν. Wow. Μη μου πεις ότι μαλάκα, άμα το κάνει η μάσκα, αλήθεια σου λέω, θα πάω και θα πηδήσω στο παράθυρο, δεν σου κάνω πλάκα. What? Okay. Γιατί? Για ποιο γαμημένο λόγο να κάνεις το σουτιέν τσαντάκι? Δεν μπορώ. Μπρο, είχε να λέει και στην τελική ποιος θα σε δει ρε μαλά. Απλά στο πλυντήριο. Γιατί να κάτσα κόψω ολόκληρο σουτιέν για να το κάνεις τσαντάκι? Γιατί? Είναι ακόμα χειρότερο και από τη μάσκα που είπα. Δεν μπορώ. Τι βλέπω? Μπρο. Έχεις ήδη τσάντα. Απλά βάλτα μες στην τσάντα. Γιατί να έχεις ένα τσαντάκι μέσα στην ίδια την τσάντα σου? Απλά βάλτα μέσα στην τσάντα πεταμένα. Εξάλλου η τσάντα αυτή αυτό το λόγο είναι. Να βάζεις πράγματα. Στην τελική είναι τσάντα σου. Προπάρε, αρχίσαν πάλι με τα σκιά. Κόψε αυτό και κάτω γαμημένη μάσκα. Τόσο απλά. Δεν μπορείς να το κάνεις και με το άλλο. Στην τελική δεν είχε... Αν σε εμπόζει τόσο απλά κάτω, ρε, να την Παναγία, πάρε πογιά και βάψτε. Δεν σου κάνω πλάκα. Αρχίσαμε πάλι. Εννοείται,
Άμα δεν έχουμε και μία λιγούρα εδώ μέσα, δεν βγάζουμε άκρη. Ναι, τι άλλο θα κοιτάς? Τα βυζιά σου, ναι. Εντάξει, εγώ με αυτό θα ερεθίζομαι άλλη φορά, να κοιτάω τα βυζιά. Από ένα σουτιέν! Μπρο! Ναι, άμα δεν έχεις άντρα, βρες με αυτό το λόγο άντρα. Και θα σου πει η άλλη. Πάω στο στοίχημα να σου πούνε ότι έχεις κάνει πλαστική. Δεν σου κάνω πλάκα. Κοίταξε να δεις τώρα. Φαίνεται λίγο, αλλά μ' αρέσει εμένα όταν είναι έτσι. Εμένα δεν ξέρω για τους άλλους, εγώ τα ακούω αυτά. Και πάλι, να ξέρεις, έτσι και έτσι όπως είσαι αυτή τη στιγμή, εμένα μ' αρέσει. Κοίτα, για ποιο λόγο να το κάνεις, ξέρω τι σε νοιάζει. Δεν το κατάλαβα καν αυτό. Δεν μπορώ να καταλάβω πραγματικά τι γίνεται στο σημερινό. Τι. Καταρχάς ο συνδετήρας φαίνεται, κορίτσι μου, για ποιο λόγο να βάλεις συνδετήρα στην μπλούζα, για να κρύψεις απλά κάτω πάνω, ρε μαλάκα. Δεν αντέχω άλλο, ρε. Σερβιέτα. Ρε μαλάκα. Τώρα άρχισαμε με τα κολλάνε. Εκεί. Ότι έχει χυστεί και καλά, οκ. Ρε μαλάκα. Πάρε αγόρασε ένα γαμημένο λαστιχάκι. Πάω στοίχημα, τι έχετε λαστιχάκια? Είναι το μόνο πράγμα που έχετε. Σας το λόγο να κόψεις το γαμημένο το κολάν. Στην ουσία είναι για πέταμα. Μην κάτσεις να το κόψεις το κάτω. Τα γύρω Οκ, ωραίο χάτρικο πράγμα. Χάτρικα. Τι λέω, μάνα. Πιάσαμε τα κολάν. Ωραία. Νομίζω υπάρχουν ήδη για τέτοια, δεν είμαι σίγουρος. Αυτό τι είναι, κάλτσα, καλτσόν, τι είναι? Παντελόνι είναι. Λοιπόν, αυτό το δικαιολογώ. Τι να δικαιολογήσω, ρε, πραγματικά δεν μπορώ. Άμα είσαι στο δάσος δεν βγάζει νόημα κιόλας αυτό. Δεν μπορώ, ρε. Με το πρώτο ηλίδιο που θα δούμε, απλά θα κλείσει το βίντεο, δεν γίνεται. Πώς λειτουργεί αυτό, ρε, πραγματικά?
What? Αυτό είναι absolutely ωραίο, αλλά δεν ξέρω αν θα μείνει στάμπα στην μπλούζα. Ρε, δεν γελάω γι' αυτό, απλά κάνω λίγο εικόνα. Η κόρη με πατέρα. Ρε, θα σκάσεις έτσι, ρε. Δεν μπορώ. Και πάω στοίχημα. Το πρώτο κλείσιμο θα φύγει, ρε. Θα είμαι σίγουρος. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Πραγματικά, τι. Λοιπόν, αν θέλετε part 2, δεν ξέρω, κάντε τα όλα μέσα. Αυτό και πόνον φρέσαι από το 8 μόλις. Είμαι σίγουρος, Ωραία. Άμα σας αρέσει το βίντεο, κάντε ένα like στην εγγραφή, ρε. Δεν γίνεται, αποκλείεται. Μπορεί να κάνω part 2 αν έχω τα κότσια, οπότε αντέχω κιόλας. Οπότε ναι, τα λέμε, ρε. Δεν πάω να κλάψω στη γωνία μου πάλι.